Γιατί το πλαστικό φιλμ που βάζουμε στα τρόφιμα μπορεί να καταστρέψει την υγεία μας, σύμφωνα με τους ειδικούς. Είναι μια κίνηση σχεδόν αυτόματη. Ένα καθημερινό ρεφλέξ που κάνουμε όλοι. Τελειώνει το γεύμα, περισσεύει μισό ταψί με λαζάνια ή ένα κομμάτι τυρί και αμέσως βγάζουμε το ρολό με το διάφανο φιλμ. Τυλίγουμε τα πάντα αεροστεγώς, περήφανοι ότι προστατεύουμε το φαγητό μας. Και αν σας έλεγα ότι αυτή η συνήθεια που υποτίθεται ότι διατηρεί τα τρόφιμα στην πραγματικότητα τα μολύνει σιωπηλά, αυτό το μικρό διάφανο φιλμ, τόσο πρακτικό και ελαστικό, κρύβει μια χημική σύνθεση που προκαλεί ανατριχύλα. Ανακαλύψτε γιατί το φιλμ τροφίμων μπορεί να είναι επικίνδυνο για την υγεία μας, σύμφωνα με έναν ειδικό στη μικροβιολογία. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Η γνώμη του ειδικού είναι ξεκάθαρη. Μια φρίκη που πρέπει να απαγορευτεί. Συνήθως προσέχουμε τα μαύρα πλαστικά ή τα καμένα σκεύη, αλλά η διάφανη μεμβράνη τροφίμων περνούσε μέχρι τώρα απαρατήρητη. Κι όμως, ο Christophe Mercier Tellier, ένας αναγνωρισμένος μικροβιολόγος και υγιεινολόγος, μίλησε δημόσια στον τηλεοπτικό σταθμό RTL και το μήνυμά του ήταν σαν κρύο ντους. Για εκείνον, αυτό το προϊόν δεν θα έπρεπε καν να υπάρχει στα συρτάρια μας. Φτάνει μάλιστα να πει ότι η πώλησή του θα έπρεπε να απαγορευτεί. Γιατί τόσο σκληρή θέση? Επειδή πίσω από την αθώα του εμφάνιση κρύβεται ένα χημικό κοκτέιλ, συγκεκριμένα PVC, πολυχλωριούχο βινίλιο. Και αυτό το υλικό, για να γίνει τόσο εύκαμπτο και κολώδες όπως το θέλουμε, χρειάζεται την προσθήκη πρόσθετων ουσιών που θεωρούνται εξαιρετικά αμφιλεγόμενες. Χημική προδοσία. Όταν το λίπος τραβάει το δηλητήριο. Εδώ το θέμα γίνεται λίγο πιο τεχνικό, αλλά είναι απλό να το καταλάβουμε. Το μεγάλο πρόβλημα με τη μεμβράνη τροφίμων είναι η αντίδρασή της όταν έρχεται σε επαφή με συγκεκριμένα φαγητά. Ο ένοχος, οι φθαλικές ενώσεις. Πρόκειται για γνωστούς ενδοκρινικούς διαταράκτες, ουσίες που μπορούν να επηρεάσουν το ορμονικό μας σύστημα. Και η μεμβράνη τροφίμων συχνά τις περιέχει για να παραμένει εύκαμπτη. Η παγίδα κλείνει όταν χρησιμοποιούμε αυτή τη μεμβράνη σε λιπαρά φαγητά. Είτε πρόκειται για μπεσαμέλ, σπιτική βινεγκρέτ, τυρί ή κρέας με σάλτσα, ο κίνδυνος είναι άμεσος. Όπως εξηγεί ο ειδικός, το λίπος λειτουργεί σαν διαλύτης. Κυριολεκτικά τραβάει τις φθαλικές ενώσεις από το πλαστικό. Φανταστείτε ένα σφουγγάρι. Το λιπαρό φαγητό απορροφά τις τοξικές ουσίες από τη μεμβράνη. Νομίζετε ότι προστατεύετε το πιάτο σας, αλλά στην πραγματικότητα το καρικεύετε με ενδοκρινικούς διαταράκτες. Είναι μια χημική μεταφορά αόρατη, άοσμη, αλλά απολύτως πραγματική. Η κρυφή παραδοχή πάνω στο κουτί που κανείς δεν διαβάζει. Το πιο σκανδαλώδες σε αυτή την ιστορία, οι ίδιοι οι κατασκευαστές το γνωρίζουν. Αν έχετε ακόμα ένα κουτί με μεμβράνη τροφίμων στο σπίτι, κάντε το τεστ τώρα. Γυρίστε το ανάποδα και πάρτε μεγεθυντικό φακό αν χρειαστεί. Ο Christophe Mercier Tellier επισημαίνει μια λεπτομέρεια που σκοτώνει. Η φράση «κατάλληλο για όλα τα τρόφιμα εκτός από τα λιπαρά» είναι συχνά γραμμένη μαύρο σε άσπρο, αλλά σε πολύ μικρά γράμματα. Η ηρωνία είναι τεράστια. Μας πουλάνε ένα προϊόν για να συντηρούμε τα φαγητά μας, αλλά στην πραγματικότητα είναι ασύμβατο με ένα τεράστιο μέρος της καθημερινής μας διατροφής. Και συνοχίζοντας να το χρησιμοποιούμε παντού, πηγαίνουμε κόντρα στις οδηγίες ασφαλείας του ίδιου του κατασκευαστή, χωρίς καν να το ξέρουμε. Είναι σαν να πουλάς ένα τηγάνι και να γράφεις «Προσοχή, μην το ζεστάνετε» κάτω από το χερούλι. Οι εναλλακτικές. Επιστροφή στη λογική και στο γυαλί. Πρέπει λοιπόν να αφήνουμε τα φαγητά μας να ξεραίνονται στον αέρα? Φυσικά και όχι. Η καλή είδηση είναι ότι υπάρχουν λύσεις πολύ πιο υγιεινές και συχνά πιο οικολογικές. Ο ειδικός συνιστά να επιστρέψουμε σε υλικά αδρανή. Να, ποιο είναι το βάθρο της ασφάλειας τροφίμων? Το γυαλί, ο μεγάλος νικητής. Τα δοχεία συντήρησης από γυαλί, τύπου Pyrex ή Duralex με καπάκι, είναι η ιδανική επιλογή. Το γυαλί δεν απελευθερώνει σωματίδια, δεν φοβάται το λίπος, μπαίνει στο φούρνο μικροκυμάτων χωρίς κίνδυνο και πλένεται ξανά και ξανά. Είναι μια επένδυση υγείας άμεση. Το αλουμίνιο, με προσοχή. Αν πρέπει οπωσδήποτε να τυλίξετε κάτι, το αλουμινόχαρτο θεωρείται αποδεκτό από τον Christophe Mercier Tellier. Αλλά με μια αυστηρή προϋπόθεση. Ποτέ να μην το θερμαίνετε. Συνοψίζοντας,
Η συστηματική χρήση της μεμβράνης τροφίμων είναι μια τοξική συνήθεια, κληρονομιά της εύκολης σύγχρονης ζωής. Ανάμεσα στον κίνδυνο μεταφοράς φθαλικών ενώσεων, ειδικά στα λιπαρά τρόφιμα, στις επιπτώσεις των ενδοκρινικών διαταρακτών και στις κρυφές προειδοποιήσεις των κατασκευαστών, το παιχνίδι δεν αξίζει το τίμημα. Με το να περάσουμε σε γυάλινα δοχεία, όχι μόνο προστατεύουμε τον οργανισμό μας από βλαβερές ουσίες, αλλά κάνουμε και ένα δώρο στον πλανήτη, μειώνοντας τα μη ανακυκλώσιμα πλαστικά απορρίμματα. Είναι η στιγμή να κάνουμε ξεκαθάρισμα στα συρτάρια μας. Με λίγες λέξεις, η μεμβράνη τροφίμων περιέχει συχνά PVC και φθαλικές ενώσεις. Το λίπος τραβάει αυτές τις τοξίνες και μολύνει το φαγητό. Το γυαλί είναι η πιο ασφαλής και πιο ανθεκτική εναλλακτική. Το πιο τραγικό είναι ότι στο κουτί γράφει προϊόν παραγόμενο σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Δηλαδή, φανταστείτε πόσο πραγματικά ενδιαφέρεται η Ευρωπαϊκή Ένωση για την υγεία μας. Μας πουλάνε ένα προϊόν που θεωρείται ασφαλές από την νομοθεσία, ενώ στην πράξη κρύβει κινδύνους που οι ίδιοι οι κατασκευαστές παραδέχονται με μικρά γράμματα. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ώρα να ενημερωθούμε, να προστατεύσουμε τον εαυτό μας και να επιλέξουμε τις ασφαλείς εναλλακτικές. Το γυαλί είναι η πιο καθαρή και υγιεινή λύση και μια επένδυση για την υγεία μας και τον πλανήτη.